Γεια σας παιδιά, που ζέλατε Gaming εδώ πέρα και κάνουμε άλλο ένα βίντεο που έχουμε τον Ολυμπιακό. Γεια σας. Ολυμπιακός και manager career. Και παίζουμε ένα της Ατλέτικο. Πάμε. FIFA. Επιστρέψαμε παιδιά με τον Ολυμπιακό Ατλέτικο, το φοβερό μάτς των Μπράβο ρε. Μπράβο, πότα, βάλτο. Όχι ρε. Όχι, το έχω στο professional, αλήθεια. Έλα κάτω πλάγια. Παίζουμε εντωμεταξύ EuroLeague. Είναι από το δυσκολότερα. Παίξε με πάσο. Decrease the smile. Να τα σπά. Το βάλουνε. Τι ήταν αυτό που έκανε. Μπράβο το Καπίνο πετάρα. Ο Καπίνο τώρα είναι ο βασικός. Βασικό το. Ο Λεάλη έφυγε. Όπου. Ο Ολυμπιακός τον είχε πάρει για δοκιμαστικά. Όχι ρε. Ναι, ναι, και εγώ τον έδιωξα από εδώ. Έκανε κάτι λάθη παιδιά. Όπα κάτσε γιατί. Μόνο τον Καπίνο έχεις. Και τον Κουθουσιώτη. Είναι καλός. Όχι δεν τον έχω δοκιμάσει τον Κουθουσιώτη. Α ναι, τον δοκιμάσει είναι καλός. Ναι. 61 overall βέβαια. Έλα με πιτσαρά μου ρίξω. Έλα ρε. Σου έφεγε την πηγή από το στόμα. Βγήκε. Ολυμπιακός Ατλέτικο Μαδρίτ. Περίμενε, μπράβο και να έρθει ένας παίκτης πάνω. Ωραία, πάμε. Decrease that speed. Τι? Εν τω μεταξύ δεν έχει μόνο τον Καράσκο από καλούς. Άντε πάμε γρήγορα. Τραβάμε ένα πλάκα μόνο τους καλές σε εισαγωγικά φάση. Ρε. Λοιπόν τώρα έχουμε την Ατλέτικο εδώ με τον Κόκε. Να το βλέπετε. Να προσπαθεί ο Ελεμπτελεούι, παίρνει την μπάλα, πάρντο. Στο Μάριν. Ο Μάριν είναι ένας από τους αγαπημένους παίκτες που για τον Ολυμπιακό. Γκαμέιρο. Κλέβει ο Μάριν. Ιντέγε. Όχι. Ο Βούρος. Έχει, εν τω μεταξύ, το Βούρο και το Ρέτσο ήταν οι βασικοί μου παίκτες. Και μετά έβγαλε τους Σκιώβα και τον Βοτία και τους μισώ. Ρε Χριστέ. Σουτ, καλό, Καπίνο Πεμπέι, πολύ ωραία. Κόρνερ για την Ατλέτικο Μαδρίτης με τον Κόκε. Κόκε φοβερή επέμβαση από τον Καπίνο μας. Ή Κουθεσιώδη, δεν ξέρω ποιον έχω τώρα. Ω μπράβο, Καπίνο. Πήγαινε γλύκα. Με Λαμπτελαουί, πάει να μαρκάρει, ο Ρέτσος πάει επίσης. Φοβερή. Τον έκοψα. Το 35 πλέον. Να το. Μέντες Ροντρίγκες, εν τω μεταξύ τον έχω πάρει από τη Γαλατάσαράι ή από τον Μπάουκ, δεν θυμάμαι. Έχεις πάρει και παίχτες. Ναι, ναι. Ω Χριστός. Η μισή μου έχουν φύγει, ο Φορτούνης μου έχει φύγει, πρέπει να πάρω καλούς. Και κανέναν, μου έχει φύγει ο Φορτούνης απλά έτσι. Στο ξέρω. Επειδή δεν είχα λεφτά να τον δώσω ρε βλάκα. Έχει φύγει και σε Μπάουκ. Έχουν φύγει καλοί. Ποιος παίζει για τη φανέλα. Κανείς. Όλοι για τα λεφτά παίζουν. Για τη φανέλα, για τη φανέλα, τι είναι για τη φανέλα. Και καλά να γίνουν καλύτεροι, αλλά όλοι για τα λεφτά παίζουν. Μόνο παλιά έπαιζαν για τη φανέλα. Χωρίς λεφτά. Με λεφτά έπαιζαν, ρουλάκια, τι νομίζεις. Έχουν πάρει Γκουέρο, καλά άκουσα. Γκουέρος. Να παίξω εγώ στο δεύτερο ημίχρονο. Όχι. Εγώ τα παίξω όλα. Τέλος του πρώτου ημίχρονου. Λοιπόν, ερχόμαστε πίσω, θα κάνουμε μερικές αλλαγές. Διόγκο Φιγκέιρας και Πάρντο έξω. Φαντάζομαι και τώρα θα καλά καθημερινά το βάζω. Μέσα Φιγκέιρας έξω Πάρντο και μέσα Μανιάτης έξω Μάρτινς. Δεν ξέρω γιατί. Εσύ τους έβαλες. Εν τω μεταξύ, έχουμε βάλει την τέτοια τον Ολυμπιακό στην τρίτη κατηγορία Αγγλίας και τώρα είμαι στη δεύτερη. Όχι ρε! Ναι. Μπράβο ρε πετάρα. Γι' αυτό η Ρέτσος εκεί ρε. Ναι, όχι, ναι, όχι! Διώξτε. Διώξτε μέσα. Ωραία. Εν τω μεταξύ, αυτοί έχουν το ζουν μάτα και δεν το έχω προσέξει. Έχουν Φερνάντες και τους έβαλε. Ωραία. Χόμπερ και θα βάλει μέσα. Όχι. Μην περάσεις, σε παρακαλώ. Ναι! Ωραία, τώρα διώξει την μπάλα. Μην τη διώξει. Παίξε, έλα. Φάω το τάκλιν σου. Μη ρε βλάκα, δεν θέλω να ακούω κινηστή οι παίκτες. Θα κάνω σαν τις τσίσες.
Και καλά. 5 λεπτά το βίντεο, παιδιά. Εδώ βλέπετε το δαχτυλάκι του Σπύρου. Έλα ρε, μην κάνεις βλακίες. Τι... Μπράβο ρε. Ιδέγε, παίρνα. Από εκεί πας. Όχι, τι εννοείς. Από εδώ πας για να τους βάλεις γκολ. Όχι. Εγώ νομίζω από την άλλη. Ρε βλάκα, δεν είσαι καλός στα φάουλ, ξέρεις να εκτελείς. Άμα το στείλω έξω. Ένα αντέξεις, πάτα χει. Ωραίος. Πάτα. Μην το πατήσεις τώρα που θα γίνει το φάουλ. Θέλω να το εκτελέσω ρε φίλε. Από πού το κάνεις έτσι. Και πάμε. Πάτε, τράγωνε ρε. Έχει πολύ λίγο. Α, καλό. Καλό! Όχι. Όχι, άμα ήταν εκεί το φάουλ θα το εκτελούσα εγώ στο όλο. Δεν πειράζει. Λοιπόν, όσοι βλέπετε webcast, ρε παιξαρά. Μα του την έδινε στα μόνος του! Όχι. Ωραία, πήραμε την μπάλα. Κάτω, εδώ, εκεί, πάνω. Όχι. Decrease. Τέλος το 75. Στο 73 είναι. Ωραία, εδώ βλέπουμε τις γεννημένες για αυτή την. Μετά θα παίξω εγώ το μάτσο με την Ατλέτικο να δεις πως νικάμε. Κάτσε να δούμε μας αντέξει. Πρώτα εγώ πρέπει να είναι 15 λεπτά ακριβώς. 7 λεπτά το ένα, 7 λεπτά, άλλο 14. Το μπάλι του τραβάς. Όχι! Φοβερό, αλλά έξω. Παραλίγο. Βλέπουμε εδώ τη φάση. Εν τω μεταξύ δείξα το καπέλο και την κιθάρα μου. Τετράγωνο μαλάκα. Κόψε. Το βίντεο. Όχι! Δώσ' την. Έλα! Εν τω μεταξύ πάει και έβλεπα GTM 56. Ναι, έβλεπα έναν που το λένε 27 και έλεγε και έκραζε έναν που το λένε Μίτσος κάπως και λέει... Μίτσος κάπως. Όχι ρε κάπως, έτσι, δεν ξέρω πώς θα λένε. Και λέει ο τέτοιος, ο Μίτσος αυτός τέλος πάντων, ο Μίτσος λέει όλα από το Google τα κάνετε. Και τον κράζει ο 27 και ξέρω εγώ το Musical.ly, το είπε Musical.ly. Musical.ly λέγεται ρε βλάκα. Το έχεις κατεβάσει. Ναι. Αλήθεια. Ναι, το είχα. Και είχα πει το... Και καλά έκανα. Και βάλα το θέλω Ferrari. Θέλω Ferrari. Να γίνω πλούσιος σε ένα φαγκάρι. Και έκανα και τον boy σε μόνο 20 χρόνια. Και έλεγα έτσι έκανα. Και ακούγονταν η φωνή του Μπο και το ανέβασα στο Musical.ly και είχα πάλι μια ουκαλάι. Ωραία, τέλος το μάτς. 0-0, καλό για Που έχει πάει. 2-1. Κάντε, παιδιά, σπίτι το βίντεο, κάντε like και subscribe και όποιος βλέπει πρώτη φορά το Blue Gaming Και ένα share, δεν κάνει ή να μου γράψει ένα σχόλιο ότι είναι καινούριος και να μου κάνει μια εγγραφή στο κανάλι και ένα like άμα το αρέσει. Γεια σας, Και ένα share. την επόμενη φορά. Γεια σας. Γεια σας, baby.